Πριν από 2.500 χρόνια, ο Θαλής ο Μιλήσιος, ο πρώτος από τους μεγάλους Έλληνες φιλοσόφους αρχαιότητος, είχε προτείνει ότι η πηγή των πάντων στο σύμπαν είναι το νερό. Σήμερα η επιστήμη έχει αποδείξει ότι ο Θαλής ο Μιλήσιος είχε δίκιο όταν θεωρούσε το νερό ως την ουσία της ζωής και την γενεσιουργό αιτία των πάντων, την πρώτη αρχή. Ας δούμε γιατί. Οι ερευνητές πιστεύουν ότι το νερό ήρθε στη Γη με αστεροειδείς και κομήτες οι οποίοι βομβαρδίζουν τον πλανήτη μας εδώ και εκατομμύρια χρόνια. Αυτό το νερό που ήρθε από το διάστημα δημιούργησε την ατμόσφαιρα και το κλίμα, ρύθμισε τη θερμοκρασία και προώθησε τις συνθήκες για να υπάρξει ζωή στη Γη, τα φυτά, τα ζώα και η κορονίδα όλων που είναι ο άνθρωπος. Εάν αφαιρούσαμε το νερό από τον πλανήτη Γη, αυτή θα γινόταν σκόνη, δεν θα μπορούσε να συντηρήσει καμία μορφή ζωής. Υπάρχει μία ζωτική δύναμη από την οποία βγαίνουν τα πάντα στο ορατό σύμπαν και η ίδια η ζωή. Οι Κινέζοι την ονομάζουν Τσι ή Κι, οι Ινδοί την ονομάζουν Πράνα. Οι αρχαίοι Έλληνες την ονόμαζαν αιθέρα, την πεμπτουσία των πραγμάτων. Αυτή η ζωτική δύναμη εμφανίζεται σαν ηλεκτρισμός, ηλεκτρομαγνητικά πεδία, ως κεραυνοί όταν υπάρχουν καταιγίδες και είναι η ζωτική ενέργεια η οποία μεταμορφώνεται σε ύλη. Στα πετρώματα είναι σχετικά σταθεροποιημένη. Στους ζωντανούς οργανισμούς όπως τα φυτά και τα ζώα εξελίσσεται συνεχώς. Αλλά για να εκδηλωθεί μέσα από τους ζωντανούς οργανισμούς πρέπει να έχει ένα μέσο. Και αυτό το μέσο είναι το νερό. Χωρίς νερό δεν μπορεί να εκφραστεί αυτή η ζωτική ενέργεια. Και γι' αυτό το νερό είναι τόσο καλός αγωγός ηλεκτρισμού. Η ενέργεια μεταφέρεται με ηλικιώδη ταχύτητα. Αυτή η ζωτική ενεργειακή δύναμη λοιπόν που δίνει ζωή και εμφάνιση στην ύλη, ο αιθέρας, η πεμπτουσία των πραγμάτων που είχαν ανακαλύψει οι αρχαίοι Έλληνες και ο Θαλής είχε ανακαλύψει ότι εκφράζεται κυρίως μέσα από το υδάτινο περιβάλλον, είναι η ενεργειακή μήτρα που κοχλάζει συνεχώς και εμφανίζεται σαν πλανήτες, ύλη, γαλαξίες, συστήματα, όλα τα άτομα του περιοδικού πίνακα της χημείας και όταν αρχίζει και κατεβαίνει η συχνότητά της, σταθεροποιείται σαν άτομο, όπως το υδρογόνο με τον πυρήνα και ένα ηλεκτρόνιο. Και από αυτό το άτομο πηγάζουν όλα τα υπόλοιπα άτομα, όπως ο άνθρακας, το ήλιο, το οξυγόνο, τα πάντα. Και όλα αυτά τα άτομα που εμφανίζονται ως χημεία και ύλη δεν είναι τίποτα άλλο από πρωτόνια και ηλεκτρόνια, δηλαδή ενεργειακά πακέτα. Αυτά τα ενεργειακά πακέτα είναι η πεμπτουσία, η ζωτική δύναμη, ο αιθέρας όταν η συχνότητά του επιβραδύνεται και αρχίζει να εμφανίζεται σαν ύλη. Μία ψευδαίσθηση του στερεού έτσι όπως την αντιλαμβάνεται ο άνθρωπος. Ο αιθέρας, για να δώσει ζωή και να γεννηθούν όλοι οι ζωντανοί οργανισμοί, πρέπει να εκφραστεί μέσα από το υδάτινο περιβάλλον, από το νερό. Γιατί το νερό είναι αυτό το οποίο φέρνει και αποθηκεύει αυτή τη ζωτική δύναμη. Και γι' αυτό αποκαλείται η συμπαντική ουσία της ζωής. Όταν οι επιστήμονες ανακαλύψουν νερό, πάγους στον Άρη ή σε άλλους πλανήτες, θεωρούν ότι πολύ πιθανόν εκεί να υπάρχει και ζωή. Η άμυνα του οργανισμού ξεκινάει από το νου. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ πού αποθηκεύονται οι μνήμες? Εάν αποθηκεύονταν στον εγκέφαλο, ως πρωτεΐνες για παράδειγμα, σε ηλικία 30 ετών ο εγκέφαλος του μέσου ανθρώπου θα ζύγιζε 10 τόνους. Οι μνήμες δεν αποθηκεύονται στον εγκέφαλο, ούτε κάπου στο νευρικό σύστημα. Αυτά είναι συστήματα μεταφοράς και έκφρασης της μνήμης ή αυτού που αποκαλούμε ψυχικό κόσμο. Οι μνήμες αποθηκεύονται σαν ενεργειακές πληροφορίες στα μόρια του νερού. Ένα μόριο νερού μπορεί να αποθηκεύσει πάνω από 300.000 ενεργειακές πληροφορίες. Και επειδή το αίμα είναι πάνω από 90% νερό, αυτές οι μνήμες, αυτό που αποκαλούμε χαρακτήρα, προσωπικότητα, ο ψυχισμός του ανθρώπου, μεταφέρονται σε όλο το σώμα, σε όλα τα κύτταρα, στους ιστούς και τα όργανα. Όλο το σώμα θυμάται. Οι ωκεανοί, οι θάλασσες, τα ποτάμια είναι το αίμα της γης.
Η μνήμη λοιπόν της γης, αυτό που οι μύστες αποκαλούν ακασικό πεδίο, όπου καταγράφεται η ιστορία της ανθρωπότητος, είναι αποθηκευμένη μέσα στο υδάτινο σώμα της γης και στους πάγους του βορείου και του νοτιού πόλου. Όλες οι εμπειρίες που έχουμε από τη στιγμή που θα γεννηθούμε μέχρι τη συγκεκριμένη στιγμή της ζωής μας αποθηκεύονται σαν ενεργειακές πληροφορίες στο υδάτινο σώμα του ανθρώπου. Και γι' αυτό το σώμα του ανθρώπου είναι 75% νερό, όπως βέβαια είναι και ο πλανήτης Γη, 3/4 νερό. Και ένας από τους σκοπούς του υδάτινου σώματος της Γης και του ανθρώπου είναι ότι αποτελεί την βάση δεδομένων όπου αποθηκεύονται ως συχνότητες ενεργειακών πληροφοριών όλα όσα έχουν συμβεί στη Γη και σε εμάς. Επομένως μπορούμε να πούμε ότι αυτό που ο άνθρωπος αποκαλεί χαρακτήρα, προσωπικότητα, ψυχισμό, σκέψη, συναισθήματα είναι μέσα στο νερό, μέσα στο υδάτινο περιβάλλον του σώματός του. Και εκεί τα επεξεργάζεται σαν συνείδηση και ρυθμίζει τις λειτουργίες του σώματός του. Εάν αυτές οι συχνότητες είναι οι σωστές και τα μόρια του νερού είναι τα σωστά, τότε δημιουργούν τις προϋποθέσεις για να χτιστούν σωστά ορθά κύτταρα, αυτό που αποκαλούμε ορθομοριακά κύτταρα, τα οποία δέχονται την ζωτική δύναμη, την επεξεργάζονται και αυτό εμφανίζεται σαν υγεία, ζωή, δύναμη, ενέργεια, ευεξία και δημιουργικότητα. Όταν τα κύτταρα είναι παραμορφωμένα γιατί αποτελούνται από νερό, το οποίο δεν είναι καλής ποιότητος, δεν μπορούν λοιπόν να δομηθούν και να οργανωθούν σωστά, τότε αυτά τα διαστρεβλωμένα κύτταρα δεν είναι ορθομοριακά και δεν μπορούν να διατηρήσουν τη μνήμη της ζωής. Δεν μπορούν να επεξεργαστούν τη ζωτική δύναμη η οποία ρέει και εκφράζεται μέσα από το νερό. Αυτά τα παραμορφωμένα κύτταρα δημιουργούν προϋποθέσεις για δυσλειτουργία ιστών και οργάνων, διότι όλο το σώμα αποτελείται από κύτταρα. Και αυτά είναι τα πραγματικά αίτια των παθήσεων. Όχι ότι είναι μια χαρά ο άνθρωπος και κάτι τον πλήττει. Αυτή είναι απειρχαιωμένη αντίληψη. Στον 21ο αιώνα γνωρίζουμε στην επιστήμη ότι είναι κυταρική η αιτία των παθήσεων. Διότι όλος ο οργανισμός αποτελείται από κύτταρα. Αλλά και τα κύτταρα πρέπει να είναι σωστά δομημένα, να είναι ορθομοριακά για να μπορούν να διαχειρίζονται τη ροή της ζωτικής δύναμης του αιθέρα, την πεμπτουσία των πραγμάτων, όπως είχε αντιληφθεί ο Θαλής ο Μιλήσιος και οι γίγαντες της αρχαίας ελληνικής σκέψης, οι οποίοι πρότειναν αυτόν τον όρο, την ενεργειακή μήτρα δηλαδή, από την οποία πηγάζει όλη η πλάση, όλο το υλικό σύμπαν και η ζωή, η οποία όμως εκφράζεται μόνο μέσα από το νερό. Χρειαζόμαστε λοιπόν αρκετό και καλό νερό για να δομηθούν σωστά, ορθά, ορθομοριακά κύτταρα, τα οποία είναι οι βιολογικοί μετασχηματιστές που διαχειρίζονται τη ζωτική ενέργεια. Το μεγαλύτερο ποσοστό της μάζας των κυττάρων είναι νερό. Το 70% του νερού του σώματος είναι μέσα στα κύτταρα, όχι έξω από αυτά. Αρχίζουμε και βλέπουμε λοιπόν το μυστήριο του νερού, της υγείας, της ζωτικής δύναμης, του αιθέρα των αρχαίων Ελλήνων, του πράνα των Ινδών, του τσι των Κινέζων και γιατί το νερό από αρχαιοτάτων χρόνων υπήρξε ένα τόσο σημαντικό μυστήριο και οι άνθρωποι το χρησιμοποιούσαν για εξαγνισμούς και στην ελληνική μυθολογία αναφέρεται συχνά όπως η πηγή της στιγός στην οποία ορκίζονταν οι θεοί και στην οποία βύθισε η θεά Θέτης τον Αχιλλέα για να είναι άτρωτος και αθάνατος ή της Κασταλίας πηγής στους Δελφούς όπου εξαγνίζονταν η Πυθία και οι ιερείς. Διότι το νερό περιέχει τη ζωτική δύναμη η οποία εμφανίζεται σαν ύλη και ζωή και κυβερνάει το σύμπαν, τον αιθέρα των αρχαίων Ελλήνων. Υπάρχει μία αντικειμενική πραγματικότητα την οποία δεν μπορεί να αντιληφθεί ο άνθρωπος, διότι οι αισθήσεις του έχουν πάρει αυτή την ενεργειακή αντικειμενική πραγματικότητα και την έχουν κάνει υποκειμενική. Έχουν παγώσει δηλαδή την ενέργεια και εμφανίζεται στις αισθήσεις, στα διάφορα κέντρα του εγκεφάλου, ως η ψευδαίσθηση της ύλης. Γνωρίζουμε όμως από την κβαντική φυσική ότι αυτό δεν ισχύει. Δεν υπάρχει ύλη, υπάρχει παγωμένη ενέργεια, ενέργεια η οποία δουλεύει σε πολύ χαμηλές συχνότητες και εμφανίζεται, όπως είπαμε, στο επίπεδο του ατόμου. Στην περίπτωση του νερού έχουμε το υδρογόνο που έχει μόνο ένα ηλεκτρόνιο, από το οποίο εξελίχθηκαν όλα τα υπόλοιπα άτομα μέσα από πυρηνικές αντιδράσεις.
Ο άνθρωπος διαχειρίζεται την ζωτική ενέργεια η οποία περνάει μέσα από το υδάτινο σώμα του, αποθηκεύεται, την επεξεργάζεται και μετά την προβάλλει έξω από αυτόν. Σαν άβρα, σαν ένα ενεργειακό πεδίο, αυτό το οποίο διάφοροι ερευνητές είχαν παρατηρήσει ότι περιβάλλει τον άνθρωπο, σαν να είναι μέσα σε ένα φωτεινό θόλο. Αυτός ο φωτεινός θόλος είναι το ενεργειακό πεδίο του ανθρώπου και μορφοποιεί την αντικειμενική πραγματικότητα, την ενέργεια, σε καταστάσεις, φαινόμενα, σχέσεις, υλοποίηση πραγμάτων, δραστηριοτήτων, ποιους ανθρώπους θα συναντήσει, τι θα του συμβεί, πώς θα εμφανιστούν διάφορα πράγματα στη ζωή του και το καθεξής. Αυτό είναι το μυστήριο το οποίο γνώριζαν και γνωρίζουν οι μύστες εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ο άνθρωπος λοιπόν δημιουργεί την δική του ή μπορεί να δημιουργήσει τη δική του υποκειμενική πραγματικότητα όπως αυτός την επιθυμεί, προβάλλοντας την ενέργειά του μέσα από το υδάτινο περιβάλλον του σώματος, της ύπαρξής του. Όμως, δυστυχώς, η τραγωδία του ανθρώπου είναι ότι δεν γνωρίζει αυτή την πραγματικότητα και έχει πιστεί ότι υπάρχει το αντίθετο, ότι υπάρχει δηλαδή μία αντικειμενική πραγματικότητα των άλλων που είναι υλική και το έχουν πει κιόλας πώς δουλεύει αυτή η πραγματικότητα. Όταν ο άνθρωπος δέχεται την αφήγηση των άλλων για το τι πραγματικά συμβαίνει, τότε είναι ανίκανος να δεχτεί ότι υπάρχει αντικειμενική πραγματικότητα που είναι η ενέργεια και η εμφάνιση της ζωτικής δύναμης μέσα από τον ίδιο και δέχεται τα ψέματα των άλλων. Αυτό που αποκαλούμε εικονική πραγματικότητα. Ζει την πραγματικότητα που του προβάλλει η κοινωνία, η ιστορία, η οικογένεια, η θρησκεία στην οποία μπορεί να ανήκει, η φιλοσοφία την οποία ακολουθεί, όλες οι πραγματικότητες των άλλων. Αυτές οι πραγματικότητες δεν είναι ούτε υποκειμενική πραγματικότητα που ο ίδιος ο άνθρωπος έχει δημιουργήσει, ούτε βέβαια η αντικειμενική πραγματικότητα που είναι οι ενεργειακές συχνότητες που εμφανίζονται στο επίπεδο της ύλης και μορφοποιεί ο άνθρωπος. Γιατί είναι σημαντικό αυτό? Πολύ απλά διότι έχοντας πιστέψει και έχοντας δεχτεί την εικονική πραγματικότητα των άλλων, ο άνθρωπος ξέχασε τον εαυτό του και την δύναμη που κρύβει μέσα του ως έκφραση του δημιουργού, κατ' εικόνα και ομοίωση, ότι είναι δηλαδή Θεός επί της γης, έχει καταντήσει να σέρνεται πάνω στη γη σαν τα ζώα, να αρρωσταίνει, να γερνάει και να πεθαίνει. Και οι τρεις αυτές καταστάσεις είναι ψέματα. Είναι η επιρροή της εικονικής πραγματικότητας και η προβολή της στην ανθρώπινη συνείδηση. Η επιστήμη και η γενετική, αλλά και τελευταίες μελέτες από διεθνούς φήμης πανεπιστήμια έχουν αποδείξει ότι δεν ισχύουν. Ούτε η αρρώστια υπάρχουν χαμηλά επίπεδα υγείας, δηλαδή κυταρικής λειτουργίας και ροής της ζωτικής δύναμης, ούτε υπάρχει στο γονιδίωμα μήνυμα γύρανσης και βιολογικού θανάτου. Ο άνθρωπος και θα μπορούσε και θα έπρεπε να ζει αιώνια, να παίρνει το ταξίδι όποτε αυτός το θέλει. Όχι να αρρωσταίνει, να γεννάει και να πεθαίνει πολλές φορές πριν ακόμα καταλάβει ότι γεννήθηκε. Αυτό συμβαίνει διότι δέχτηκε την εικονική πραγματικότητα των άλλων. Διότι αυτά που δέχεται ως πραγματικότητα, που θα τον πείσουν δηλαδή ότι έτσι είναι τα πράγματα και θα μορφοποιήσουν τη ζωτική του δύναμη, αντί να το κάνει ο ίδιος, αυτόν τον κόσμο θα προβάλλει και αυτός προς τα έξω. Και αυτές τις δυνάμεις και τις ενέργειες θα προσελκύσει. Διότι ο νόμος είναι το όμοιο ελκύει το όμοιο. Εάν έχει πιστεί για την ασθένεια, θα ελκύσει ασθένεια στη ζωή του. Αν έχει πιστεί για τη γύρανση, θα ελκύσει διαδικασία γύρανσης στη ζωή του. Αν έχει πιστεί για το θάνατο, τότε βέβαια θα πάρει το ταξίδι πολλές φορές πρόωρα και χωρίς να το περιμένει. Αν έχει πιστεί για την ανέχεια και τη δυστυχία, ότι πρέπει να υποφέρει, αυτές οι καταστάσεις θα συναντήσει στη ζωή του. Αυτός είναι ο συμπαντικός νόμος. Μπορεί όμως όλα αυτά να τα αλλάξει πάρα πολύ εύκολα. Να ξεγράψει αυτή την αφήγηση του κόσμου για το τι δήθεν συμβαίνει και να δημιουργήσει τη δική του υποκειμενική μοναδική πραγματικότητα. Μπορεί να το κάνει προβάλλοντας τη ζωτική του δύναμη μέσα από το υδάτινο σώμα και επεκτείνοντάς την. Όσο περισσότερο αφυπνίζεται η συνείδησή του, τόσο πιο δυνατή είναι αυτή η ζωτική δύναμη. Και σε τόσο μεγαλύτερο βαθμό επηρεάζει το περιβάλλον να προσελκύσει στη ζωή του την υγεία, την ευημερία, την ευτυχία, την δημιουργικότητα και να είναι πηγή φωτός και ζωής, όχι μόνο για τον ίδιο, αλλά και για όλους αυτούς με τους οποίους έρχεται σε επαφή. Στο χέρι του καθενός είναι να το κάνει. Η άμυνα του οργανισμού ξεκινάει από το νου.
Η συνείδηση του ανθρώπου μορφοποιεί τη ζωτική δύναμη μέσα από το υδάτινο περιβάλλον και την κάνει σκέψεις, συναισθήματα ένσικτα. Εάν οι ενεργειακές πληροφορίες που η συνείδησή μας επιτρέπει, γιατί αυτά πιστεύει, να πάνε μέσω των μορίων του νερού στα κύτταρα και να δώσουν εντολές στο DNA να ξεκινήσει η διαδικασία της γύρανσης, της αρρώσης και του θανάτου, αυτό ακριβώς θα συμβεί στο σώμα. Εάν αυτές οι ενέργειες όμως είναι υγεία, ευημερία, ευτυχία, παντελής έλλειψη παθολογικών συμπτωμάτων και συνεχής αναβάθμιση και ανανέωση των κυττάρων, αυτό θα συμβεί. Αυτό ονομάζεται επιγενετική. Αυτό που έλεγαν οι αρχαίοι Έλληνες, το γνώθηση αυτών. Και όλος ο πλούτος, όλη η δύναμη και όλη η ευημερία και η δόξα του ανθρώπου είναι μέσα του, δεν είναι απ' έξω. Όταν λοιπόν ο άνθρωπος ψάχνει να βρει εκτός εαυτού τη λύση ή τις απαντήσεις, πάντα θα υποφέρει, πάντα θα αρρωσταίνει, θα υπάρχει βία, θα υπάρχουν πόλεμοι, θα υπάρχουν συμφορές. Και αυτό είναι το πρόβλημα με την ανθρωπότητα. Ότι ψάχνει εκτός εαυτού να βρει τις απαντήσεις. Ενώ όλες οι απαντήσεις είναι μέσα του. Διότι ο άνθρωπος είναι καθαρή συνείδηση. Εκπορεύεται από τον ένα δημιουργό των πάντων, είναι παιδί του, επομένως είναι Θεός και μπορεί να κάνει ό,τι θέλει με τη ζωτική δύναμη, η οποία είναι η μορφοποίηση της ενέργειας που αναφέραμε, ο αιθέρας. Αυτό για να συμβεί βέβαια πρέπει το σώμα να είναι ενυδατωμένο σωστά, να έχει το σωστό νερό. Ό,τι υλικό έχεις, με αυτό θα χτίσεις. Εάν τα κύτταρα έχουν λίγο και ακάθαρτο, πεθαμένο νερό, αυτό το νερό θα παραμορφώσει το ενεργειακό του σώμα, δεν θα επιτρέψει στη ζωτική του δύναμη να εκφραστεί όπως πρέπει. Και θα επηρεάσει και τον ψυχισμό του ανθρώπου, διότι, όπως είπαμε, αυτός ο ψυχισμός είναι αποθηκευμένος μέσα στο υδάτινο σώμα του. Είναι ενδιαφέρον ότι όταν καθίσουμε δίπλα σε μια βουνήσια πηγή, εκεί που τρέχει, ειδικά με δύναμη το νερό, αισθανόμαστε πολύ καλύτερα. Αυτό συμβαίνει διότι όταν πέφτει το νερό από τα πετρώματα, απελευθερώνει τη ζωτική δύναμη. Και αυτή η ζωτική δύναμη εξαγνίζει και καθαρίζει την ενεργειακή άβρα που περιβάλλει τον άνθρωπο και είναι η προέκταση αυτής της εσωτερικής ζωτικής δύναμης. Γι' αυτό όταν καθόμαστε κοντά σε πηγές, αρχίζουμε και αισθανόμαστε πιο ανάλαφροι, έχουμε εμπνεύσεις, ιδέες, ευεξία, ενέργεια, η δύναμη του οργανισμού, της ύπαρξής μας αναγεννάται ο άνθρωπος. Αυτό το νερό λέγεται ενεργοποιημένο νερό. Είναι το μόνο νερό το οποίο έπρεπε ουσιαστικά να πίνει ο άνθρωπος μόλις έχει πέσει από την πηγή. Διότι άμα το αφήσεις και αρχίσει και σταθεροποιείται, τότε χάνει σιγά σιγά την ενέργειά του. Μένει πολύ λίγη ζωτική δύναμη σε αυτό το νερό. Το νερό πρέπει να περνάει συνέχεια μέσα από πετρώματα και μέσα σε 1 με 2 μέρες να το έχεις πιει, εφόσον έχει διαπεράσει αυτά τα πετρώματα. Αυτό λέγεται ζωντανό ενεργοποιημένο νερό. Το ζωντανό νερό ανεβάζει τον ψυχισμό του ανθρώπου, το ακάθαρτο νερό παραμορφώνει τον ψυχισμό του ανθρώπου. Το καθαρό ενεργοποιημένο ζωντανό νερό είναι έτοιμο να δεχτεί τον ψυχισμό του ανθρώπου για να μπορέσει να αρχίσει να δημιουργεί το δικό του περιβάλλον, τη δικιά του ζωή, τη δικιά του υποκειμενική πραγματικότητα. Αν δεν έχεις αρκετό και καλό νερό μέσα στα κύτταρά σου, δεν μπορείς να προβάλλεις την ζωτική σου δύναμη με τον ίδιο τρόπο που θα μπορούσες να το κάνεις εάν τα κύτταρά σου ήταν ενυδατωμένα με πεντακάθαρο και ενεργοποιημένο νερό. Όπως είπαμε, τα πάντα αποθηκεύονται μέσα στα μόρια του νερού. Κάθε φορά που μιλάμε άσχημα, βρίζουμε ή κάνουμε αγχωτικές σκέψεις, αποθηκεύονται στα μόρια του νερού, τοξινώνουν το αίμα και αρρωσταίνουν ιστούς και όργανα. Κάθε φορά που δεχόμαστε φραστικές επιθέσεις ή αρνητικές σκέψεις, επίσης αποθηκεύονται στα δικά μας πάλι κύτταρα, στα μόρια του νερού, βέβαια αποθηκεύονται και στα μόρια του νερού του ατόμου που εκτοξεύει αυτές τις φραστικές επιθέσεις ή την επιθετικότητα. Το μυστικό είναι να αρχίσουμε να αλλάζουμε όχι μόνο την ενυδάτωση που είναι η βασική προϋπόθεση, με σωστό ενεργοποιημένο νερό για να μπορούμε να εκφράσουμε την ζωτική μας δύναμη, αλλά να αλλάξουμε και την νοοτροπία μας. Πώς? Πάρα πολύ απλά, προσέχουμε τι λέμε, προσέχουμε τι σκεφτόμαστε, διότι ό,τι πούμε και ό,τι σκεφτόμαστε θα αποτυπωθεί κατευθείαν στο μόριο του νερού. Υπάρχουν μελέτες που έχουν δείξει την παραμόρφωση του νερού όταν το βρίζεις, όταν το επιτίθεσαι, όταν του μιλάς με αγάπη, πόσο μορφαίνει. Το ίδιο σημαίνει και με το ανθρώπινο σώμα. Θετικά πράγματα και για τον εαυτό σας. Υγεία, ευημερία, ευτυχία, δημιουργία και το ίδιο και για τους άλλους. Διότι αυτό που σκέφτεστε για τους άλλους, αυτό θα έρθει πίσω και σε εσάς. Όταν ξεκινήσετε να το κάνετε αυτό,
θα παρατηρήσετε εκπληκτικά πράγματα. Οι άνθρωποι θα αρχίσουν να σας βλέπουν πιο θετικά. Αυτοί που σας έκαναν επιθέσεις θα αλλάξουν γνώμη. Οι σχέσεις θα είναι πιο αρμονικές, πιο ειρηνικές και εάν το πιστεύετε πραγματικά ότι δεν έχετε να μοιράσετε τίποτα με κανέναν και αν κάποιος σας επιτίθεται, σας βρίζει, σας κουτσομπολεύει, σας συκοφαντεί χωρίς λόγο, αυτό το άτομο υποφέρει εκείνη τη στιγμή. Όλες αυτές οι αρνητικές ενέργειες αποθηκεύονται στα μόρια του νερού του δικού του σώματος και μπορεί να προκαλέσουν αυτοάνοσα, καρκίνους, εκφυλιστικές παθήσεις. Αυτό είναι καταγεγραμμένο στη διεθνή βιβλιογραφία. Μόνο ήκτο και συμπάθεια θα έλεγα θα πρέπει να έχουμε για τέτοια άτομα και να μην δεχόμαστε τις φραστικές επιθέσεις πάνω απ' όλα στην ύπαρξή μας. Ένας πνευματικός δάσκαλος περνούσε κάθε μέρα μαζί με τους μαθητές του μέσα από μια αγορά για να πάνε στο μέρος όπου τους δίδασκε. Μια μέρα πετάχτηκε μπροστά του ένας έμπορος και άρχισε να τον βρίζει. Εμείς είμαστε βιοπαλαιστές, έχουμε μαγαζιά, αγωνιζόμαστε να ζήσουμε τις οικογένειές μας. Εσύ λες ανοησίες στον κόσμο, παριστάνεις τον πνευματικό δάσκαλο. Πραγματικότητα είναι ότι είσαι τεμπέλης, άχρηστος και απατεώνας. Ο δάσκαλος του απήντησε. Δεν δέχομαι τίποτα από όλα αυτά που είπες. Ο έμπορος ξαφνιάστηκε. Τι εννοείς δεν δέχεσαι τίποτα? Στα είπα. Τότε ο δάσκαλος του λέει, εάν κάποιος σου προσφέρει ένα δηλητηριασμένο φρούτο και δεν το πάρεις, ποιος έμεινε με το φρούτο? Ο έμπορος κατάλαβε, έκλεισε το μαγαζί και ακολούθησε το δάσκαλο. Σας συμβουλεύω από σήμερα να γίνετε η δημιουργή της δικιάς σας μοναδικής υποκειμενικής πραγματικότητας, διότι είναι η μόνη πραγματικότητα που υπάρχει και έρχεται από την αντικειμενική, την ενεργειακή. Είναι η πραγματικότητα όμως που εσείς δημιουργείτε για τον εαυτό σας. Η αντικειμενική απλώς υπάρχει. Εσείς πρέπει να την πλάσετε στην ζωή που θέλετε, που επιθυμείτε. Εάν επιθυμείτε αρρώστια, γύραση, θάνατο, ανέχεια, δυστυχία, τότε ακολουθήστε αυτά που σας λένε οι άλλοι. Εάν θέλετε πραγματικά να είσαστε υγιείς, να σταματήσετε τη διαδικασία της γύρανσης και να είσαστε ευτυχισμένοι, με ευημερία, τότε ακολουθήστε τον εσωτερικό σας κόσμο. Αρχίστε να αναβαθμίζετε τις κυταρικές λειτουργίες και να προβάλλετε προς τα έξω την μοναδική ζωτική σας δύναμη για να μορφοποιήσετε τον κόσμο σύμφωνα με την εικόνα που εσείς έχετε επιλέξει. Θα χτίσετε τη ζωή σας κατ' εικόνα και ομοίωση. Γιατί ο άνθρωπος έχει τη ζωή ανάλογα με το επίπεδο στο οποίο υπάρχει. Ακριβώς. Ούτε πιο κάτω, ούτε πιο πάνω. Αν θέλετε να αλλάξετε τη ζωή σας, αλλάξτε τον εαυτό σας, ανεβάστε το επίπεδο της συνειδητότητός σας και αρχίστε να παίρνετε τον έλεγχο του εαυτού σας. Να γίνετε δηλαδή ορθομοριακοί άνθρωποι. Μόνο το καθαρό νερό της βουνίσιας πηγής ξεδιψάει πραγματικά. Το σύστημα ορθομοριακού νερού Tensa καθαρίζει το νερό όπως τα καλά φίλτρα, αλλά και το ενεργοποιεί όπως κανένα άλλο φίλτρο μέσα από σπάνια μοναδικά πετρώματα. Ελληνική ευρεσιτεχνία, παγκόσμια πρωτοτυπία.